Γεια σας, γεια σας φίλες, φίλοι. Ξεκινήσαμε πριν από λίγες μέρες μια ομάδα και ξαφνικά δεν το περιμέναμε κι εμείς, γίναμε 250 άτομα. Βέβαια ο καθένας έχει διαφορετικές απόψεις, διαφορετικά πιστεύω, διαφορετικά τέτοια, και θα πρέπει στην αυριανή συνάντησή μας θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε. Κάποιοι ενδιαφέρονται μόνο για μπυρίμπα, κάποιοι ενδιαφέρονται για σινεμά, κάποιοι ενδιαφέρονται για ταβέρνα, στην ταβερνούλα που πάμε, κάποιοι ενδιαφέρονται για εκδρομές μόνο. Λοιπόν, θα πρέπει να συναντηθούμε αύριο, να ξεχωρίσουμε σε ομάδες, πιθανόν τοπικές ομάδες, και να αναλάβει κάποιος την οργάνωση της μπυρίμπας, αυτές και όλα τα. Βέβαια θα πρέπει να βάλουμε και καινούριους όρους στην ομάδα, να κάνουμε ένα καινούριο τέτοιο, να πούμε ότι απαγορεύονται συζητήσεις που έχουν σεξιστικά περιεχόμενα, απαγορεύονται υβρις, απαγορεύονται τέτοια, επιτρέπονται όλων των ειδών οι συζητήσεις βέβαια, εκτός από αυτές, εκτός από το πολιτικό, θρησκευτικό κοινό και αυτά που είπαμε. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει θα πρέπει να γίνει ένα ξεκαθάρισμα αύριο. Σας παρακαλώ να έρθετε όλοι να συμμετέχετε, γιατί άλλο είναι από κοντά να τα δούμε. Εγώ δεν ξέρω αν θα μπορέσω να έρθω, γιατί ψακατεύτηκα χθες. Έπεσα, χτύπησα, να φαίνεται και εδώ μια τρυπούλα που έγινε, έτρεχε αίμα και τα πλευρά. Εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι προσωπικά μου, μην σας ζαλίζουν τα προσωπικά μου. Θέλω αύριο να ξεκαθαρίσουμε πολλά πράγματα. Σας περιμένουμε στο design.